Σήμερα Δευτέρα στις 7 διεξάγεται για το πανευρωπαϊκό το Challenge 4 των ανδρών στο γήπεδο του Ελληνικού ο αγώνας μεταξύ της ελληνικής ομάδος ανδρών και της κυπριακής 22 Ιουλίου του 2013. Και αυτές είναι οι συνθέσεις των ομάδων της Ελλάδος αριστερά και δεξιά της Κύπρου των παικτών. Οι Έλληνες παίκτες και οι Κύπροι αδελφοί μας. Ήρθαμε λοιπόν στο γήπεδο, το Ολυμπιακό το βοηθητικό, που θα παίξει η ελληνική ομάδα με την Κυπριακή. Εδώ η Κυπριακή ομάδα με τα κίτρινα και τα μαύρα. Και η ελληνική. Γίνεται και η κλήρωση από τους αρχηγούς και τους διαιτητές του γηπέδου. Ξεκινήσαν οι ομάδες για κατευθύνονται προς το κέντρο του γηπέδου. Και ο εθνικός ύμνος είναι ο ίδιος και για τις δύο χώρες. Η Κυπριακή ομάδα αρχίζει ο αγώνας με την Κυπριακή ομάδα στη σέντρα. Κι άλλο, πάμε! Μπράβο, μπράβο! Πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Παπαδόπουλος στο πλάγιο. Πίσω στο Φώτη. Στο Παπαδάκι δεξιά.
Με τη μία βρίσκει το Βαγγέλη, αλλά πλάγιο. Κυπριακή ομάδα στο πλάγιο. Παίρνουν οι παίκτες της ελληνικής ομάδας με τον Κλιώτη. Παπαδάκης και Κλιώτης, Φώτης, Παπαδόπουλος, Διονύσης. Ελέγχουν οι Κύπροι τώρα. Παίρνει η ελληνική ομάδα με το Βαγγέλη μέσα στον D. Πάμε Σταύρο, πάμε! Για την κυπριακή ομάδα τώρα στην επίθεση. Είναι εξαπλωμένος ένας Έλληνας παίκτης μέσα στον D. Βαγγέλη, μπράβο! Ο Γιάννης ο Κλιώτης εκτελεί για την ελληνική ομάδα. Ο Καγιώργης στον Βασίλη το Φούφλια. Γιάννης Κλιώτης. Θανάσης Καγιώργης. Βασίλης. Υπέρ της κυπριακής ομάδας. Λόμπα. Η κυπριακή ομάδα. Η κυπριακή ομάδα εκτελεί το φάουλ. Μπαίνει η κυπριακή ομάδα, βγάζει ο Φώτης. Μπράβο, πολύ ωραία προσπάθεια. Πάμε, Βίλη, πάμε! Ο Βαγγέλης παίρνει και κατεβαίνει. Κόβονται από τους Κύπριους. Κυπριακή ομάδα στο πλάγιο, πίσω. Τώρα. Στόπ από το Βασίλη. Παίρνει ο Βαγγέλης, φάουλ υπέρ της κυπριακής ομάδας που εκτελεί το 12 ο αμυντικός. Κατεβαίνει η κυπριακή ομάδα από αριστερά. Μες στον D ελέγχει ο Παπαδόπουλος. Παπαδάκης. Φώτης. Υπέρ της ελληνικής ομάδας. Η ελληνική ομάδα με τον Παπαδάκη από δεξιά. Πίσω στο Φώτη. Παπαδόπουλος, Διονύσης. Κυπριακή ομάδα στο φάουλ, δεξιά. Για την ελληνική ομάδα. Παπαδόπουλος ο Διονύσης πίσω στο Φώτη. Και δεξιότερα στο Παπαδάκι. Κύπροι τώρα λέγουν την μπάλα. Ο Ανδρέας. Φάουλ για την κυπριακή ομάδα. Ο Παπαδάκης εκτελεί το πλάγιο, το Φώτη. Και αριστερά στο Παπαδόπουλο στο Διονύση. Θανάσης. Καγιώργης. Για την κυπριακή ομάδα. Εκτέλεσε κατευθείαν η κυπριακή ομάδα. Αριστερά. Κόβουν οι Έλληνες παίκτες με το Παπαδάκι. Στους Κύπριους πάλι. Πλάγιο. Κυπριακή ομάδα στο πλάγιο. Μέσα στο D. Out. Ο Φώτης με Λόμπα στο out. Κόβουν οι Κύπροι. Γιάννης Κλιώτης στο Βασίλη το Φούφλια. Πολύ ωραίο ο Βασίλης. Υπέρ της ελληνικής ομάδας. Κατευθείαν ο Βασίλης ο Φούφλιας. Πίσω στον Πιώτη, στο Γιάννη. Στο Φώτη. Με τη
μία πίσω, έξω, out. Θανάσης ο Καγιώργης στο Βαγγέλη. Μαργαρισμένη εκεί από τους Κύπριους. Θανάσης, Βασίλης, Λιώτης, φάουλ. Κούφιλιας στον Παπαδόπουλο, μέσα στον τί. Πολύ καλή προσπάθεια. Βγάζουν οι Κύπροι, μέσα στον τί όμως οι Έλληνες παίκτες. Σορτ κέρδισε η ελληνική ομάδα, το πρώτο σορτ του αγώνα. Έτοιμη η ελληνική ομάδα. Εκτελεί το σορτ. Τι έγινε? Φεύγει ένας παίκτης γιατί κινηθήκανε πιο γρήγορα. Πάλι ο Παπαδάκης στο σορτ για την ελληνική ομάδα. Εκτελείται. Καλή ενέργεια. Όχι. Πολύ καλή προσπάθεια από τους Έλληνες παίκτες. Γκολ. Και το πρώτο γκολ του αγώνα είναι για την ελληνική ομάδα. Στη σέντρα οι Κύπροι. Μετά το γκολ που δέχτηκαν από το Βαγγέλη, το πρώτο. Ο Διονύσης το φάουλ που κέρδισε η ελληνική ομάδα. Δεξιά Παπαδάκης. Για την κυπριακή ομάδα. Οι Κύπροι στο φάουλ πίσω. Στο κεντρικό αμυντικό. Δεξιά. Στην επίθεση οι Κύπροι. Παίρνει η ελληνική ομάδα με το Φώτη. Χάνουν όμως οι Έλληνες παίκτες. Παίρνουν πάλι η κυπριακή ομάδα στο φάουλ. Στόπ από το Θανάση τον Καγιώργη. Φάουλ. Οι Κύπροι στο φάουλ ή πλάγιο, δεν ξέρω τι ήταν. Για την κυπριακή ομάδα πάλι. Για την ελληνική ομάδα. Ο Φώτης τώρα στο out. Θανάσης Καγιώργης, μαρκαρισμένος, παίρνουν την μπάλα οι Κύπροι. Και ο Παπαδόπουλος παίρνει από τους Κύπριους την μπάλα. Σπρώχνει, όμως σε Κύπριο παίρνει την μπάλα. Ο Φώτης. Ο Παπαδάκης, Θανάσης Καγιώργης, του παίρνουν την μπάλα οι Κύπροι και πάλι όμως σε Έλληνες παίκτες. Πολύ ωραία προσπάθεια. Μπήκε και ο Σύφης για την ελληνική ομάδα. Πολύ καλή προσπάθεια. Απέκρουσε ο αναφυλάκας ο Κύπριος. Σορτ κέρδισε η ελληνική ομάδα, δεύτερο. Παπαδάκης έτοιμος. Εκτελείται. Καλή ενέργεια. Out όμως. Πολύ καλή προσπάθεια. Η Κύπρη στο out. Κόβει ο Θανάσης ο Καγιώργης. Stop. Πολύ καλό. Ο Παπαδάκης. Κόβεται από τους Κύπριους. Βασίλης. Φούφλιας. Μονομαχίες εκεί πέρα. Πλάγιο. Γιάννης ο Γιώργης εκτέλεσε το Γιώργη του Φούφλια. Μάχες εκεί πέρα, όλοι μαζί οι παίκτες, τι γίνεται δεν ξέρω. Ο Βασίλης ο Φούφλιας πέρασε. Δεν μπορούν να βγάλουν οι Κύπροι έξω από τον τι για την κυπριακή ομάδα τελικά. Εκτελούν οι Κύπροι. Ο Γκος από το τέρμα, παραλίγο να προλάβει να την κλέψει ο Έλληνας παίκτης. Ωραίο άνοιγμα την κυπριακή ομάδα, όμως πολύ καλό στόπ από τον Θανάση τον Καγιώργη. Ο Γιάννης ο Κλειώτης τώρα
Δεξιά για τον Γιώργη το Φούφλια. Βρίσκει το Σύφη δεξιά. Μπράβο, Σύφη! Σορτ κέρδισε ο Σύφης για την ελληνική ομάδα. Έτοιμη, εκτελείται το σορτ. Πολύ καλή ο σουτ. Πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Παπαδάκης πλάγιο, το πλάγιο πάλι. Και πάλι πλάγιο. Ο Γιώργης ο Φούφλιας τώρα εκτελεί το πλάγιο. Παπαδάκης, του παίρνουν την μπάλα οι Κύπροι παίκτες. Αριστερά. Προσπαθούν να τρέξουν, αλλά τίποτα, δεν υπάρχει άλλος. Πλάγιο. Κύπροι στο πλάγιο, πίσω. Στην άμυνά τους. Παίρνουν οι Έλληνες παίκτες με τον Βασίλη. Αριστερά στον Ιάσονα. Χάνεται η μπάλα, ξαναπαίρνεται από τον Βασίλη το Φούφλια που τρέχει μέσα στον D. Out από την άλλη πλευρά. Η Κύπρη στο out. Δεξιά. Και πάλι αριστερά. Βρίσκουν παίκτη. Μπροστά όμως είναι δύο Έλληνες. Και γίνεται, πιάνουν τα μπαστούνια εκεί πέρα. Για την ελληνική ομάδα που εκτελεί γρήγορα κατευθείαν ο Βασίλης τώρα. Μέσα στο D. Δεν μπόρεσε όμως να μπει. Και πάλι ο Βασίλης ο Φούφλιας μπροστά μου εδώ. Στο Θανάση τον Καγιώργη. Ο Παπαδάκης. Γιώργο! Πας και στριμώχνεις! Οι Κύπροι τώρα ελέγχουνε. Πλάγιο. Πίσω. Στο Φώτη. Μέσα στο D. Βγάζουν οι Κύπροι. Στόπ όμως από τον Παπαδάκη. Μέσα στο D. Δεν μπόρεσε. Σορτ. Για την ελληνική ομάδα. Παπαδάκης έτοιμος να εκτελέσει το σορτ. Εκτελείται. Πολύ καλό στόπ και καλό σουτ. Out. Γιώργο! Πάρτι! Στο out η Κύπρη πήγε να κάνει λόμπα, λάθος. Για τους Κύπριους που εκτελούν αμέσως. Βρίσκουν δεξιά παίκτη. Αφήσανε να βγάλει την μπάλα μόνος. Ποιο? Αυτός. Είναι out. Τον βλέπω. Το Φώτη στο Βασίλη το Φούφλια. Και δεξιότερα στον Παπαδάκη. Ανέβαινε! Το Φώτη. Στον Τάσο Τζαλή. Φούφλιας. Βασίλης. Φώτης. Παπαδάκης. Πλάγιο. Ο Παπαδάκης στο πλάγιο. Βάζει στον D. Και βγάζουν έξω με καλή προσπάθεια οι Κύπροι. Ο Γιώργης ο Φούφλιας στο πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Στο Παπαδάκη, αυτό στον D. Πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Παπαδάκης. Για τους Κύπριους τώρα. Υπέρ των Κυπρίων ο σφυρίξε διαιτητής. Παίρνει, κλέβει ο Γιώργης η ελληνική ομάδα. Πολύ καλή προσπάθεια, φεύγει η μπάλα. Εντάξει. Προσπαθούν να βγάλουν οι Κύπροι, βγάζουν τελικά για να δούμε. Θα διώξουν, θα μπορέσουν να διώξουν. Κόβουν οι Έλληνες παίκτες. Ανάμεσα από τους Κύπριους για την ελληνική ομάδα, Ο Τάσο Τσαλής εκτελεί μέσα στο D. Ο Βασίλης
Μόνος, ο Σύφης. Και ο Θανάσης Ροκαγιώργης βάζει άνετα το δεύτερο γκολ. Στο μάχο στο κέντρο στες Καλιώργης. Έλα ρε Ζούλη παιχτάρα! Έλα ρε Ζούλη! Στη σέντρα οι Κύπροι μετά το δεύτερο γκολ που δέχτηκαν από την ελληνική ομάδα. Ο Φώτης στο out. Στον Τάσο Τζαλή. Δεξιότερα στο Φώτη. Όπα, του φύγε η μπάλα. Κατεβείτε Γιάννη! Την πρόλαβε. Ανέβα! Την άλλη μεριά για τον Τάσο Τζαλή. Μπράβο. Πολύ καλές προσπάθειες για τους Έλληνες παίκτες. Κόβουν οι Κύπροι. Με λόμπα διώχνουν οι Κύπροι. Out. Ο Φώτης στο out για την ελληνική ομάδα. Παπαδάκης. Προχωρεί η ελληνική ομάδα από δεξιά. Πλάγιο. Βοραντώνης εκτέλεσε πλάγιο. Παπαδάκης στο πλάγιο. Στο Γιάννη τον Πιώτη. Έφυγε out. Στο out η Κύπρη. Αριστερά. Πίσω. Και πιο πίσω μπροστά από το τέρμα. Βρίσκει. Και τους Κύπριους ακόμα η ομπάλα. Πλάγιο. Τάσο Τσαλής. Γιάννης Πιώτης. Βαγγέλης. Παίρνουν την μπάλα οι Κύπροι, για τους Κύπριους τώρα η μπάλα. Το φάουλ. Εκτελούν γρήγορα. Πίσω. Δεξιά, πλάγιο. Τάσο Τσαλής. Παίρνει η μπάλα, παίρνει Κύπρη, απλάγιο για τους Κυπρίους. Πίσω. Πίεσε, θα περάσει από το κέντρο. Για πηγαίνετε λίγο πιο σωστά στην μπάλα. Για τους Κύπριους. Απλώς πετάτε μπαστούνια, Φάουλ. πάμε. Λόμπα. Τάσο Τσαλής ελέγχει στην άμυνα. Διώχνει. Για τους Κύπριους. Εκτελούν το φάουλ. Σορτ κέρδισε η Κυπριακή ομάδα, το πρώτο σορτ. Έτοιμοι οι Κύπροι να εκτελέσουν το σορτ. Σουτ. Και γκολ για την Κυπριακή ομάδα. Μείωσαν το σκορ σε 2-1. Στη σέντρα τώρα η ελληνική ομάδα μετά το γκολ που δέχτηκαν από την Κυπριακή. Ο Φώτης. Παπαδάκης. Και πάλι Φώτης πίσω. Με λόμπα. Κόβει ο αμυντικός Κύπριος. Παίρνει η Κυπριακή ομάδα. Δεν μπορούμε να
πλάγιο. Θέλουν οι Κυπροί οι παίκτες. Παίρνει η ελληνική ομάδα. Πολύ προσπάθεια το Παπαδάκη. Μπουραντώνης. Φάουλ. Ο Παπαδάκης στο φάουλ. Out. Ο Βαγγέλης στο πλάγιο για την ελληνική ομάδα. Πλάγιο. Πάλι ο Βαγγέλης στο πλάγιο. Πλάγιο πάλι. Ο Βαγγέλης πάλι. Το για τρίτη φορά. Για την κυπριακή ομάδα. Με τη μία οι Κύπροι βρίσκουν παίκτη, όμως ελέγχει ο Φώτης. Πολύ ωραία προσπάθεια από τον Φώτη. Εκεί βρίσκεται ένας Κύπριος, κόβεται δεξιά. Γιάννης Κλειώτης μαρκάρεται, χάνει την μπάλα, μόνο μαγείες εκεί. Πλάγιο. Θανάσης ο Καγιώρης καθαρίζει τη φάση. Ο Γιώργης ο Φούφλιας στον Βαγγέλη. Βαγγέλης είναι αυτός. Μπουραντώνης. Πλάγιο. Στο πλάγιο οι Κύπροι. Δεξιά. Παίρνει μπάλα ο Θανάσης ο Καγιώργης. Τι δείχνει ο διαιτητής, δεν ξέρω. Εκτέλεσε το φάουλο ο Θανάσης ο Καγιώργης στο Γιώργη το Φούφλια. Τάσο Τσαλής. Και τώρα κατεβαίνουν οι Κύπροι γρήγορα. Βρίσκουν πόπο μόνος του παίκτης. Για να δούμε ο Τσουκάλης τώρα θα κάνει. Σε κενό τέρμα. Βρίσκει παίκτη από αριστερά Κύπριο. Κόβεται η κυπριακή επίθεση. Τελείωσε και το πρώτο ημίχρονο που βρίσκει την ελληνική ομάδα να προηγείται της Κυπριακής με 2-1. Παίζουν πολύ ωραία οι Κύπροι. Αν ανοίξουν τα νερά, πάρτε τα γράμματά σας και ελάτε από πίσω. Δεύτερο ημίχρονο. Γιάννης Κλειώτης για την ελληνική ομάδα. Πλάγιο. Ο Ανδρέας για την κυπριακή ομάδα. Παίρνουν την μπάλα οι Έλληνες παίκτες, κατεβαίνουν, κόβονται. Λάθος από τους Κύπριους. Ο Βαγγέλης στο πλάγιο για την κυπριακή ομάδα. Εκτελούν με λόμπα. Κατεβαίνουν οι Κύπροι. Μπράβο Παπαδάκη, Ο Παπαδάκης. Και οι Κύπροι σοφαρίζουν σε 2-2 την ελληνική ομάδα. Για να δούμε τι θα γίνει, θα δούμε άλλο. Ο Βαγγέλης στη σέντρα. Ο Παπαδάκης. Γιάννης Κλειώτης. Ο Παπαδόπουλος αριστερά. Κόβουν όμως. Παίρνουν οι Κύπροι παίκτες, κλέβουν την μπάλα. Οι Κύπροι συνεχώς ελέγχουν την μπάλα τώρα. Πίσω στην άμυνα. Παπαδάκης στο φάουλ. Ελέγχουν οι Κύπροι. Κόβει ο Θανάσης ο Καγιώργης.
Μπράβο, μπράβο! Πλάγιο. Βγαίνει ο Παπαδόπουλος στο πλάγιο. Καλά, δεν παίξαμε. Όχι. Πλάγιο. Βασίλης ο Φούβλιας τώρα. Βάζει στον D, κόβουν οι Κύπροι για την κυπριακή ομάδα. Και την κυπριακή ομάδα. Κύπροι κόβουν όμως οι Έλληνες παίκτες με τον Γιάννη τον Κλιώτη. Μέσα στο D. Μπράβο. Βαγγέλης. Δεν πρόλαβαν οι Έλληνες παίκτες. Πλάγιο. Όχι, δεν βγήκε πλάγιο. Πλάγιο που εκτέλεσε η ελληνική ομάδα. Ο Φώτης. Μέσα στο D. Η Κύπρη στο out. Αριστερά. Μπράβο! Μπράβο, ρε Γιώργο. Κλέβει ο Γιώργης. Πάμε ρε Γιώργα! Έλα, πάμε. Παίρνει φάουλ. Δώστε. Το εκτελεί. Στο Βαγγέλη. Και γκολ. Πολύ ωραίο γκολ. Μπράβο, ρε Γιώργο. Ο Γιώργος το βάλε. Ο Γιώργος. Ο Γιώργης ο Φούβλιας. Το τρίτο ελληνικό γκολ. Προηγείται πάλι η ελληνική ομάδα με 3-2. Και στη σέντρα οι φίλοι μας οι Κύπροι. Μετά το τρίτο γκολ. Ωραίο γκολ. Κλέβει οι Έλληνες παίκτες. Το Βασίλη το Φούβλια. Φάουλ ο Καγιώργης το εκτελεί γρήγορα. Ο Βαγγέλης. Φάουλ εκτέλεσε η κυπριακή ομάδα. Παπαδάκι, έχεις παίχτη πίσω! Έλα, πάμε πίσω, πάμε! Φάουλ και οι Κύπροι. Μέσα στο D. Βγάζουν. Φώτης. Ο Γιώργης. Φούφλιας. Αυτά είναι παιχνίδια, αυτά είναι. Πλάγιο. Οι Κύπροι στο πλάγιο. Μπλοκαρισμένοι από Έλληνες παίκτες. Βρίσκουν δεξιά. Α, λάθος στο Βασίλη το Φούβλια. Το Βαγγέλη κόβεται όμως από τους Κύπριους. Και κατεβαίνουν τώρα οι Κύπροι. Παίρνουν τη μεσαία γραμμή. Και έγινε τώρα κάρτα. Κάρτα έδωσε. Πράσινη κάρτα. Στον Παπαδόπουλο. Κόβονται οι Έλληνες παίκτες από τους Κύπριους. Λάθος όμως και από αυτούς. Ο Γιώργης ο Φούβλιας. Λέξε Γιωργάκη! Λάθη επιλαθών παίρνουν πάλι οι Κύπροι. Μην ορμάτε! Τι έγινε. Σορτ υπέρ της κυπριακής ομάδας. Έτοιμοι οι Κύπροι να εκτελέσουν το σορτ. Εκτελείται. Πολύ καλή προσπάθεια. Δοκάρι. Πολύ ωραία προσπάθεια. Και δυστυχώς ισοφαρίζει πάλι η κυπριακή ομάδα. 3-3. Διαβουλεύονται τώρα οι διαιτητές, κάτι λένε. Φούτ ήταν. Έδωσε τελικά του γκολ, γιατί υπήρχε μια αμφισβητούμενη φάση. Ο Καγιώργης σέντρα μετά την ισοφάριση που δέχτηκε από την κυπριακή ομάδα. Έλα ρε μάγκες, ξεμιάτε λίγο! Πάμε λίγο! Άντε! Θανάσης Καγιώργης.
Παπαδάκης. Πίσω στο Φώτη. Γιάννης Κλειώτης. Πλάγιο. Εκτελεί ο Φώτης. Κόβουν οι Κύπροι. Στο πάρει ο Τάσος, Τσαλής, Παπαδάκης δεξιά. Του παίρνει την μπάλα ο Κύπριος παίκτης και μπαίνει τώρα μόνος του. Πολύ καλή προσπάθεια. Γιώργης ο Φούφλας. Ανάμεσα από 3-4 παίκτες ο Γιώργης. Παπαδάκης στο φάουλ. Αριστερά, τον Τάσο Τζαλή. Φώτης. Παπαδάκης δεν πρόλαβε. Πλάγιο. Οι Κύπροι με τον Αντρέα εκτελεί το πλάγιο. Πίσω. Και από δεξιά τώρα. Πάλι αριστερά. Ο Αντρέας. Πολύ ωραία, ανοίγονται οι Κύπροι. Κόβει όμως ο Φώτης. Πολύ καλή προσπάθεια. Πίσω στον Παπαδάκη τον Γιώργη. Με τη μία. Στο Σύφι. Παίρνει την μπάλα, κλέβουν την μπάλα οι Κύπροι. Ποιο κόμμα, έχει πει. Κόβεται με φάουλ. Πάρετε την μπάλα. Γι' αυτό όλοι. Με λόμπα, χαμηλή όμως. Κόβει ο Παπαδάκης, όμως λάθος. Για την κυπριακή ομάδα. Κύπροι στο φάουλ. Ψήφις. Κόβεται με στόπ. Παίρνει ο Θανάσης ο Καγιώργης. Σπρώχνει δεξιά στον Βαγγέλη. Λάθη επιλαθών υπέρ της κυπριακής ομάδος τελικά έδωσε ο διαιτητής. Εκτελούν οι Κύπροι. Αμυντική. Δεξιά. Ο Βιγέννης ο Κλειώτης, ο Βασίλης ο Φούφλιας. Για την ελληνική ομάδα. Ο Τάσος στο Φώτη. Βαθιά παλιά. Το Βαγγέλη. Για την ελληνική ομάδα. Ο Γιάννης ο Κλειώτης εκτέλεσε αριστερά στον Τάσο. Το Τζαλί, κόβουν οι Κύπροι. Out. Στο out η κυπριακή ομάδα. Με λόμπα. 5 μέτρα. Κοντρολάρει ο Φώτης. Out από την άλλη πλευρά. Πλάγια. Γιάννης ο Κλειώτης. Πασάρει δεξιά στο Παπαδάκη, στο Γιώργη. Πολύ καλή προσπάθεια, περνάει. Υπέρ της ελληνικής ομάδας τελικά έδωσε ο διαιτητής. Μπράβο ρε Γιώργο. Out τελικά, καλή φάση. Κύπροι τώρα. Ο Βασίλης Φούφλιας στο Γιώργη το Φούφλια. Μπαίνει, αυτοσελίσσεται. Πολύ καλή προσπάθεια. Και δεν έδωσε τίποτε. Πλάγιο. Παπαδάκης τώρα, στο πλάγιο.
Φάουλ για την κυπριακή ομάδα. Πρέπει να σου φωνάξουν. Να την κάνεις τυφλά, λέω, δεν τη βλέπεις. Για την κυπριακή ομάδα. Εκτελεί ο Κύπριος. Στην άλλη πλευρά της άμυνας. Τάσος ο Τσαλής. Βάζει τον Ντί. Σόρτ έδωσε ο διαιτητής υπέρ της ελληνικής ομάδας. Εκτελεί το σόρτ ο Παπαδάκης και out. Σαν γκολ μου φάνηκε. Αριστερά, Σαρή. Στο out η κυπριακή ομάδα με Λόμπα. Ο Φώτης τελευταίος Ό,τι πρόσεχε, μπράβο. πήγε να κλέψει, ευτυχώς όμως ο Γιώργης Φούφλιας. Μπράβο. Στο παρέ την πρόλαβε ο Σύφης. Πολύ καλή προσπάθεια. Σορτ πάλι για την ελληνική ομάδα. Εκτελεί το σορτ. Πάλι δεύτερο σορτ σε συνεχεία για την ελληνική ομάδα. Καλή Παπαδάκης εκτελεί το σορτ. Σουτ. Out. Πολύ καλή προσπάθεια για την ελληνική ομάδα. Εκτελεί το out η κυπριακή ομάδα. Κόβει ο Βασίλης ο Φούφλιας. Το Τάσος ο Τσαλής. Χάνουν την μπάλα. Παίρνουν οι Κύπροι. Αλλά και αυτοί χάνουν με τις άδειες την μπάλα. Το Φώτης. Τάσος ο Τσαλής. Νάτος. Πολύ καλή προσπάθεια. Πολύ μεγάλη ευκαιρία. Μέσα στον Ντί. Φανές ο Καγιώργης. Άντε μωρέ, άντε. Σόρτ. Κέρδισε η ελληνική ομάδα. Εκτέλεση του σόρτ. Άουλ, έλα. Έλα ρε. Για την κυπριακή ομάδα δίνει ο διαιτητής. Με Λόμπα. Αλλά Πολύ καλή λόγια. πολύ καλή Λόμπα. Μπήκε μέσα στον Ντί. Χάθηκε η ευκαιρία. Ξανά δεύτερη προσπάθεια και τρίτη προσπάθεια από τον Γιώργη, το Φούφλια. Βγάζουν οι Κύπροι τελικά. Γιάννης ο Κλιώτης ελέγχει. Μπράβο ρε Γιάννα ρε. Φάουλ. Γιάννης ο Κλιώτης εκτέλεσε το φάουλ. Βγάζουν οι Κύπροι. Πλάγιο. Μετά στο Τσαλί στο πλάγιο. Πίσω στο Φώτη. Και πάλι στο Τσαλί. Με τη μία πλάγιο. Στο πλάγιο οι Κύπροι. Αφού είναι πάνω από τον νόμο, ρε παιδιά. 5 μέτρα. Μέσα τέταρτο γκολ οι Κύπροι κερδίζουν την ελληνική ομάδα. Καγιώργης η σέντρα μετά το τέταρτο γκολ που δέχτηκε η ελληνική ομάδα. Και τώρα πρέπει να τρέξουν οι παίκτες. Θανάσης Καγιώργης. Παπαδάκης από δεξιά. Οι Κύπροι στο πλάγιο, πίσω. Πάμε, ανεβαίνουμε! Έλα Αρτινίο, πάμε! Αρτινός, κόβει. Όχι. Πλάγιο. Για τους Κύπριους. Ο Αρτινός τώρα. Πάρε πόδι! Μπαίνουν μέσα εκεί. Έλα ρε. Πολύ καλή προσπάθεια. Τι δείχνει ρε γαμότο. Επάνω που ήταν να βάλει τον γκολ. Δείχνει για τους Κύπριους.
Παπαδάκης στο πλάγιο. Πίσω στο Φώτη. Πάμε, πάμε, ανέβα! Ανεβείτε! Αριστερά. Έλα, ανέβα, ανέβα! Γιώργο, ανέβα! Θα τον τραβήξει. Πάλι Φώτης. Φύγε, Σάρη! Ωραίο, μπράβο! Out. Μπράβο. Αυτός είναι ο Σάρης. Α, ο Σαρής μάλιστα. Έλα, δώσ' το, μπράβο. Έλα. Έλα, πέναλτι κόρνερ. Σόρτ έδωσε υπέρ της ελληνικής ομάδος. Να δούμε ποιος έχει πέσει κάτω τώρα. Έχει χτυπήσει, πρέπει να έχει χτυπήσει, μπορεί να πονάει. Γιατρός πρέπει να έρθει μέσα για να δούμε ποιος παίκτης είναι. Για να δούμε. Σόρτ για την ελληνική ομάδα, εκτέλεση. Έλα, ρε. Δυστυχώς out, λίγο out. Μπράβο, ρε. Εκτελούν οι Κύπροι το out. Άντε, ρε, μας έκανε. Κλέβουν την μπάλα οι Έλληνες και μπαίνουν μέσα στο D. Out. Έλα, κάνω. Οι Κύπροι με λόμπα διώχνουν για την ελληνική ομάδα. Φώτης με τη μία. Έλα. Κλέβουν οι Κύπροι. Άντε, μπράβο. Μπράβο. Έλα, ρε. Μπράβο. Για την ελληνική ομάδα. Γιάννης ο Βασίλης ο Γούφιλιας έχασε την μπάλα, όχι ευτυχώς, διορθώθηκε το λάθος. Μέσα στο D, Πάμε, Γιώργα. μπαίνουν μέσα στο D ο Γιώργης. Έλα, μπράβο. Σορτ Άντε να μπει, πάμε. για την ελληνική ομάδα πάλι για να δούμε. Πάμε, γκολ. Εκτελέστηκε το σορτ. Γκολ! Μπράβο, ισοφάριση. Ευτυχώς ισοφάρισε η ελληνική ομάδα με το Σύφι. Το Σύφι. Ναι. Η σέντρα η κυπριακή ομάδα τώρα μετά την ισοφάριση που δέχτηκε από την ελληνική. Πάμε, 5 λεπτά 5 λεπτά ακόμη. και κάτι. Έχουμε χρόνο. Πάμε. Πέντε! Πάρ' το, Γιώργο! Μπράβο, ρε Γιώργαρα! Παίξε, παίξε! Ο Γιώργης ο Φούφιλιας. Πάστε, Γιώργο, Γιώργο! Κλέβουν οι Κύπροι, ξαναπαίρνουν οι Έλληνες. Ο Γιάννης ο Κλιώτης τώρα. Τελευταία λεπτά. Όχι, γιατί ήταν εδώ η φάση. Λάθος. Ευτυχώς ξανακλέβουν οι Έλληνες παίκτες. Λάθη επί λαθών. Τώρα η βιασύνη. Μπράβο, μπράβο! Αυτός ξέρει να χειριστεί καλά. Ναι. Ο Φώτης τώρα ελέγχει την μπάλα πίσω. Ο Τσουκάλης και πάλι Φώτης. Γιάννης Κλιώτης. Όχι, ρε. Κόβουν οι Κύπροι. Πίεσε, Σταύρο! Λάθος. Παίρνει ο Θανάσης ο Καγιώργης. Μπράβο. Κόβει. Για την ελληνική ομάδα. Ρε Καγιώργη! Λάθος. Γύρνα το! Πλάγιο. Ο Βασίλης ο Φούφιλιας στο πλάγιο. Πλάμα δεν κερδίζω. Πάρτε το ένα είναι. Για την ελληνική ομάδα. Out από την άλλη μεριά. Τέρμα, τέρμα. Εδώ, τέρμα, εδώ. Μπράβο! Ο Τσουκάλης σιγά σιγά δίνει στο Παπαδάκι. Δώσει με τη σειρά του. Βρίσκει. Δεν μπόρεσε να στο πάρει ο Θανάσης. Και out που εκτέλεσε η κυπριακή ομάδα. Έλα αυτό γκολ. Πιέζουμε! Πιέζουμε! Μπράβο, μπράβο, πιέζουμε! Μπράβο. Έλα ρε, τι. 2,5 λεπτά. Στο φάουλ η κυπριακή ομάδα με χαμηλή λόμπα. Έκοψε ο Γιάννης ο Κλιώτης. Δώσε! Θανάσης Καγιώργης. Του κλέβουν την μπάλα. Δώσε άμα κουράζεσαι! Φάουλ υπέρ της ελληνικής ομάδας. Έλα γρήγορα. Θανάσης ο Καγιώργης γρήγορα. Στο Γιάννη τον Κλιώτη. Πολύ καλή προσπάθεια Παπαδάκης.
Πλάγιο. Εκτελέσει και το πλάγιο. Μέσα στον τι. Καλή προσπάθεια. Πολύ καλή απόκρουση για την κυπριακή ομάδα. Χάθηκε μεγάλη ευκαιρία. Τώρα οι Κύπροι πιεζόμενοι μπορεί να κάνουν το λάθος. Έγινε το λάθος για την ελληνική ομάδα. Πάρτι Γιώργο, πάρτι. Μπράβο. Παίρνει ο Γιώργης. Μπαίνει. Όχι ρε. Χάνει την μπάλα. Ελέγχουν οι Κύπροι. Φάουλ, Μελόμπα. έλα. Παπαδάκης Φάουλ πάλι. για την ελληνική ομάδα. Καλή προσπάθεια, ο Παπαδάκης μόνης, μπράβο. Out. Καλή προσπάθεια. Στο out η κυπριακή ομάδα. Όχι. Κατεβαίνουν τώρα οι Κύπροι. Όχι, εντάξει, ελέγχουν την κατάσταση. Πλάγιο. Δεν το τρώμα. Δεν είναι επικίνδυνο. Μελόμπα οι Κύπροι διώχνουν έξω. Τελειώνει ο αγώνας. 4-4. Ισοπαλία. Ελλάδα-Κύπρος. Έγινε ντέρμπι τελικά. Παίξαν όμως καλά οι Κύπροι, δεν μπορούμε να πούμε. Επιτυχία της κυπριακής ομάδος με την ισοπαλία που έφερε με την ελληνική. Υπάρχει όμως και δεύτερος αγώνας. Πάμε από θεραπεία λοιπόν.